Δεσμένο το όνομα του Κυρίου μας, αδέρφια, χάρη του Κυρίου είναι που ήρθαμε και αυτό το βράδυ να λατρεύσουμε τον αγαπημένο της ψυχής μας, γιατί αδερφοί, χωρίς αυτόν δεν μπορούμε να ζήσουμε ούτε κλάσμα του δευτερολέπτου. Προσωπικά εγώ έτσι το βλέπω. Χωρίς τον Κύριο, αδελφοί, γιατί μέσα σε αυτόν ζούμε, κινούμαστε και υπάρχουμε, αδελφοί. Τα πάντα είναι αυτός, ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί. Χωρίς αυτόν δεν υπάρχει πνοή μέσα μας, αδελφοί. Πνοή πνευματική και σαρκική, αυτή που ο αέρας που ανασένουμε, αδελφοί, είναι αυτός. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ήρθαμε να τον λατρέψουμε, όπως σας είπα, αδελφοί, και ο Κύριος λατρεύεται με ύμνους, με οδάς πνευματικάς, όπως λέει ο λόγος του Κυρίου, με προσευχές, αδελφοί, με την ανάγνωση του λόγου. Αυτό λέγεται λατρεία. Η λατρεία δεν είναι απλά έβγαλα ένα δάκρυ και λάτρεψα τον Κύριο. Μπορεί με οποιοδήποτε συμβάν στη ζωή μας να βγει ένα δάκρυ από το μάτι μας, από τα μάτια μας. Αλλά, αδελφοί, η αληθινή λατρεία, αδελφοί, οι αληθινοί λατρευτές του Κυρίου είναι αυτοί που κλαίνουν για τον Κύριο. Αυτοί που κλαίνουν για τον Κύριο, αδελφοί. Να ποθούμε να δούμε το πρόσωπο του Κυρίου. Να κλαίμε γιατί δεν σε βλέπουμε, Κύριε. Καταλαβαίνετε πώς το λέω, Να κλαίμε, αδελφοί, γιατί δεν έχουμε μπροστά μας τώρα τον Κύριο να τον δούμε. Σας το λέω κάπως έτσι, όσο μπορούμε να το καταλάβουμε. Να κλαίω, αδελφοί, γιατί μήπως δεν θα πάω στην αρπαγή της Εκκλησίας, στη Βασιλεία των Ουρανών. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί, με τα φόβου και τρόμου να εργαζόμαστε, λέει, τη σωτηρία μας. Να εργαζόμαστε, δηλαδή, την ημέρα της αρπαγής, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θέλουμε να είμαστε από τους λατρευτές του Κυρίου. Όποιον και να ρωτήσουμε, όποιον αδερφό και οποιοσδήποτε που πιστεύει στο Θεό, αν ευδόγματος θα πει ναι, εγώ θέλω, είμαι με τον Κύριο. Αλλά ποιοι είναι οι αληθινοί λατρευτές του Κυρίου, αδερφοί? Θα πούμε εγώ είμαι, Κύριε. Πριν προλάβουμε, πριν το πούμε, αδερφοί, να αναρωτηθούμε στον εαυτό μας, να μιλήσουμε στην ψυχή μας, είμαι λατρευτής του Κυρίου, είμαι αυτός που με θέλει ο Κύριος, ή θα είμαι από αυτούς που θα χτυπάω εκείνη την ημέρα, που αυτή η μέρα είναι πλησίον και θα λέω άνοιξε και σε μένα, Κύριε. Προεφήτεψα εκείνη τη στιγμή στην Εκκλησία κάποια στιγμή. Προφήτεψα 100 φορές, έκανα προσευχές, 200 προσευχές. Έδωσα το μισθό μου στους φτωχούς. Αν δώσω το μισθό μου σε ένα φτωχό, αδελφοί, και το κάνω με καύχηση, δεν πιάνει. Κοιτάξτε, εγώ θα δώσω 1.000 ευρώ στον αδερφό μου τον Λάμπρο, γιατί δεν έχει να φάει. Δεν έκανα τίποτα. 0 στο πηλίκον, 0, αδελφοί. Δεν πρέπει να ξέρει η δεξιά τι πει η αριστερά, έτσι δεν μας λέει ο λόγος του Κυρίου. Ούτε εγώ δεν πρέπει να ξέρω πού δίνω. Τόσο πολύ, αδελφοί, λέει ο Κύριος, να κάνουμε την ελεημοσύνη μας εν το κρυπτό. Αλλά η λατρεία μας, αδελφοί, πρέπει να είναι στο φανερό. Πρέπει να εκχέουμε την καρδιά μας στον Κύριό μας, να τον λατρεύουμε με χάρη, με δύναμη, να βγαίνει από την ψυχή μας μέσα η δοξολογία. Μερικές φορές έρχομαι στην Εκκλησία, αδελφοί, και με πιάνει ο ύπνος, για μένα λέω. Γιατί είμαι τόσο πολύ κουρασμένος όλη την ημέρα και με το ζόρι να ψάλω έναν ύμνο, 2, άντε να κάνουμε και μια προσευχή. Αυτό δεν είναι λατρεία, αδελφοί. Δεν είναι λατρεία αυτό. Η λατρεία, αδελφοί, είναι να πετάμε στον ουρανό. Όταν ερχόμαστε στην Εκκλησία πρέπει να πετάμε όλοι προς τον ουρανό, αδελφοί. Και εκεί θα συναντήσουμε τον Χριστό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Να δώσουμε τη δόξα σε αυτόν αυτό το βράδυ, διαβάζοντάς του μέσα από τη Γραφή. Είναι από τη σελίδα 1043. Είναι Κολοσσαής επιστολή. Είναι το Γ κεφάλαιο. 1043 κάτω δεξιά. Εάν λοιπόν συνανέστητε μετά του Χριστού, τα άνω ζητείτε, όπου είναι ο Χριστός καθήμενος εν δεξιά του Θεού. Τα άνω φρονείτε, μη τα επί της γης, διότι απεθάνετε και η ζωή σας είναι κεκριμένη μετά του Χριστού εν το Θεό. Όταν ο Χριστός η ζωή ημών φανερωθεί, τότε κι εσείς μετά αυτού θέλετε φανερωθεί εν δόξη. Νεκρώσατε λοιπόν τα μέλη σας τα επί της γης, πορνεία, καθαρσία, πάθος, επιθυμία κακή και την πλεονεξία ή της είναι η ειδωλολατρεία, δια τα οποία έρχεται η οργή του Θεού επί τους ιούς της απειθίας, εις τα οποία κι εσείς περιπατήσατε ποτέ ότε εζείτε εν αυτής. Τώρα όμως απορρίψατε κι εσείς
Ταύτα πάντα οργή, θυμό, κακία, βλαστημία, εσκρολογία εκ του στόματός σας. Μη ψεύδεστε εις αλλήλους, αφού απεκδίθητε τον παλαιόν άνθρωπο μετά των πράξεων αυτού και ενδύθητε τον νέο των ανακαινιζόμενων εις επίγνωση κατά την εικόνα του κτίσαντος αυτών, όπου δεν είναι Έλλην και Ιουδαίος, περιτομή και ακροβιστία, βάρβαρος, σκύθης, δούλος, ελεύθερος, αλλά τα πάντα και εν πάση είναι ο Χριστός. Ενδύθητε λοιπόν ως εκλεκτοί του Θεού, Άγιοι και αγαπημένοι σπλάχνα ικτυρμών, Χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, υποφέροντες αλλήλους και συγχωρούντες εις αλλήλους, εάν τις έχει παράπονο κατά τινός, καθώς και ο Χριστός συνεχώρησε σε εσάς, ούτω κι εσείς, και εν πάση τούτης ενδύθητε την αγάπη, ή της είναι σύνδεσμος της τελειότητας, και η ειρήνη του Θεού ας βασιλεύει εν της καρδίας ημών, εις την οποία και προσεκλήθητε εις εν σώμα και γίνεστε ευγνώμονες. Ο λόγος του Χριστού ας κατοικεί εν ημίν πλουσίως, με τα πάσης σοφίας, διδάσκοντες και νουθετούντες αλλήλους με ψαλμούς και ύμνους και οδάς πνευματικάς, εν χάριτι ψάλλοντες εκ της καρδίας ημών προς τον Κύριο, και παν ό,τι αν πράτετε εν λόγω εν έργο, πάντα εν το ονόματι του Κυρίου Ιησού πράτετε, ευχαριστούντες δι' αυτού τον Θεό και Πατέρα. Αμήν, αδελφοί. Πώς θα τα κάνω όλα αυτά τα πράγματα τώρα? Εγώ φοβήθηκα, αδελφοί, να σας πω την αλήθεια. Να ενδυθούμε σπλάχνα εκτιρμών, Χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, να υποφέρουμε αλλήλους. Είναι ένα φορτίο τώρα αυτό, Αλλά ο λόγος του Κυρίου λέει βαρύς δεν είναι. Οι εντολές μου λέει βαρύ δεν είναι. Πώς θα έχω σπλάχνα για τον αδερφό μου? Πώς θα έχω ταπεινοφροσύνη? Πώς θα έχω Χριστότητα, μακροθυμία, να υποφέρω τον αδερφό μου, την αδερφή μου? Πώς θα γίνουν όλα αυτά, αδελφοί? Δεν ήρθαμε να βάλουμε βάρος αυτό το βράδυ στην ψυχή μας. Ήρθαμε να αφήσουμε το βάρος, αδελφοί, στα πόδια του Χριστού. Ο Κύριος θα μας τα δώσει όλα αυτά που διάβασα. Όλες αυτές τις λέξεις, τις ωραίες, τις ευλογημένες, να υποφέρουμε αλλήλους με αγάπη. Δεν μπορώ να το κάνω από μόνος μου. Δεν μπορώ να το κάνω από μόνος μου. Αλλά ο Κύριος θα μας δώσει τη δύναμη. Γι' αυτό ήρθαμε αυτό το βράδυ, αδελφοί. Να διαβάσουμε πάλι τον ίδιο λόγο διαχρονικών του Κυρίου. Ο λόγος του Κυρίου είναι αναλύωτος μέσα στους αιώνες. Με αυτό το κεφάλαιο έχουν αναγεννηθεί πολλοί αδερφοί μέσα στους αιώνες, εδώ και 2.000 χρόνια, 25. Πολλοί θα έχουν αναγεννηθεί. Εσείς τι λέτε, να μην έχουν αναγεννηθεί? Με όλο το Ευαγγέλιο δηλαδή, και με αυτό το κεφάλαιο. Και ο Κύριος, αδερφοί, αποστέλνει το λόγο του παντού. Και από αυτό το μικρόφωνο τώρα που μας ακούει έξω, και εδώ σε εμάς θέλει ο Κύριος, αδερφοί, να ανορθώσει την ψυχή μας, όχι να την καθυλώσει, γιατί ο Κύριος αρέσκεται, αδελφοί, να υψώνει την ψυχή μας. Εφευρίσκει τρόπους στους κοσμικούς, όπως ήμασταν και εμείς παλιά, για να μας αναγεννήσει. Και εφευρίσκει και τρόπους σε εμάς μέσα που είμαστε στην Εκκλησία, που τον αγαπάμε, να μας ανορθώσει. Και ο Κύριος μου έβαλε στην καρδιά να διαβάσουμε το Γ κεφάλαιο προς Κολοσσαείς επιστολή, που πιστεύω, αδελφοί, κάτι θα μας δώσει αυτό το βράδυ. Αν συναναστηθήκαμε με Αυτόν, λέει, μετά του Χριστού, να ζητάμε, λέει, τα άνω, όπου είναι ο Χριστός καθήμενος. Αν μας άγγιξε ο Θεός και αν, λέει, είδατε τι ωραία που το λέει, εάν λοιπόν συνανέστητε, είμαστε συνανεστημένοι με τον Χριστό, δηλαδή είμαστε αναγεννημένοι. Βάνει και το αν, αδερφοί. Πρέπει να αναρωτήσω τον εαυτό μου, να αναρωτηθώ. Τι λες, αδερφέ, δεν έχεις αναγεννηθεί? Δεν θα απαντήσω. Θυμάστε τη δραχμή τη χαμένη που λέει ο λόγος του Κυρίου μέσα στο Ευαγγέλιο? Ήταν μέσα στην Εκκλησία αυτός ο αδερφός και αδερφή και ήταν χαμένη. Μπορεί να είμαι μέσα στην Εκκλησία, να ψέλνω, δεν θέλω να σας φοβήσω, και να είμαι χαμένη δραχμή. Μπορεί να γίνει αυτό? Μπορεί να γίνει, αδερφοί, μπορεί να γίνει. Αν με ακουμπάει ένας αδερφός και πετάγομαι σαν τον ηλεκτρικό ρεύμα εκεί πάνω, είμαι χαμένη δραχμή. Όταν λέω κάτι στον αδερφό μου, του δίνω το χέρι να τον χαιρετήσω και κοιτάει το κεφάλι από εκεί, είναι χαμένες δραχμές. Όταν ο Κύριος μου λέει να έχω σπλάχνα, όπως διαβάσαμε πιο κάτω, και δεν έχω, πλησιάζω τη χαμένη δραχμή. Μα δεν είπες, αδερφέ, ο Κύριος θα τα κάνει και όχι εμείς προηγουμένως? Ναι,
Δεν τον αφήνω να τα κάνει. Γι' αυτό με χαμένη δραχμή, αδερφοί. Ο Κύριος όταν έβγαλε το λαό Ισραήλ, θυμάστε, απόλεσε μερικούς, γιατί δεν πιστέψαν στο λόγο του Μωυσή, ότι θα πάνε σε μια γη που ρέει γάλα και μέλι. Θα πάνε σε μια γη επιτέλους που θα τελειώσουν τα βάσανά τους. Η καρπή εκεί πέρα θα είναι τεράστια, όπως αυτοί οι κατάσκοποι που κατασκοπεύσαν τη γη, φέρανε ένα τσαμπί στα φύλλη, το κρατάγανε 2. Εμάς, αδερφοί, αυτή η γη είναι η βασιλεία των ουρανών. Αν θέλω να κερδίσω τη βασιλεία των ουρανών, δεν πρέπει να είμαι χαμένη δραχμή. Όπως ήταν αυτοί τότε στην έρημο, μερικοί από αυτούς 20 χρονών και πάνω που αφήσαν τα κόκαλά τους, αδερφοί, γιατί δεν πιστέψαν στο λόγο του Κυρίου. Μα θα πεις, αδερφέ, εμείς δεν πιστεύουμε στο λόγο του Κυρίου. Μερικές φορές τον αλλοιώνουμε, αδερφοί, τον κάνουμε όπως συμφέρει εμάς. Οι γυναίκες να υποτάσσεστε στους άντρες σας, και το λέμε με έναν αυταρχισμό, και όχι, δεν λέει έτσι ο λόγος του Κυρίου, λέει να αγαπάμε τις γυναίκες μας. Δεν θα το πούμε το εδάφιο για να σκοτώσουμε τη γυναίκα μας, ή υποφέροντες αλλήλους, αδερφέ, να το πούμε. Βλέπεις τι λέει ο λόγος, πρέπει να είμαι υποφέρεις και να μην διορθώνομαι και να μην διορθώνεσαι. Βλέπεις, αδερφοί, τα εδάφια τα κάνουμε όπως τα θέλουμε εμείς. Αλλά ο λόγος του Κυρίου, αδερφοί, αυτά τα εδάφια πρέπει να τα έχουμε παρέα με σπλάχνα. Πρέπει να τα έχουμε παρέα με σπλάχνα, όπως διαβάσαμε προηγουμένως, σπλάχνα εκτιρμών. Χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα. Αν δεν το πω το εδάφιο με πραότητα στη γυναίκα μου, στον αδερφό μου, στο παιδί μου, όπως το λέει ο λόγος του Κυρίου, άμα δεν το πω το εδάφιο με τα σπλάχνα του Χριστού, δεν θα βρει τόπο απήχηση μέσα στην ψυχή του αλλουνού που μ' ακούει. Ξέρεις τι λέει ο Κύριος, αδερφέ, και να μιλάμε έτσι, αυτό είναι αυθάδεια. Να χρησιμοποιούμε το λόγο του Κυρίου και να σκοτώνουμε ψυχές. Παγορεύεται, αδερφέ, αυτό. Δεν επιτρέπεται. Το εδάφιο θα το πούμε, αδερφοί, με λόγια χριστιανικά, με λόγια Κυρίου, όπως θα μας μίλαγε ο Κύριος. Πώς θα μας μιλούσε ο Κύριος? Δεν χρειάζεται να μας μιλήσει. Μια ματιά που θα μας ρίξει, θα μας κάνει ακτινογραφία, ευλογημένη ακτινογραφία. Όπως έριξε μια ματιά στον Απόστολο Πέτρο, εκεί που τον αρνήθηκε. Τα είδε όλα ο Πέτρος, και άρχισε να κλαίει. Αυτή τη ματιά θέλουμε αυτό το βράδυ, αδελφοί. Όχι πολλά λόγια, αυτή τη ματιά θέλουμε από τον Κύριο και να τη δούμε μέσα από τα μάτια του νοός μας, αδελφοί. Το ξέρετε, αδελφοί, ότι έχουμε και άλλα μάτια εκτός από αυτά τα μάτια. Έχουμε τα μάτια του νοός μας που μπορούμε να δούμε, αδελφοί, τον Κύριο εκεί ψηλά. Εκεί που είναι καθήμενος, λέει, στα δεξιά και μεσιτεύει για σένα και για μένα. Αν έχουμε αυτή την όραση ότι θα πάμε δίπλα Του, δεν θα μας αγγίζει τίποτα. Θα έρχονται και τα προβλήματα, θα εξωστρακίζονται από δίπλα μας. Αν δηλαδή συναναστηθήκαμε μαζί με τον Χριστό, αναστηθήκαμε δηλαδή με Αυτόν, με το βάπτισμα που κάναμε, αναγεννηθήκαμε δηλαδή, να ζητάμε τα άνω όπου είναι ο Χριστός καθήμενος εν τη δεξιά του Θεού. Να Τον βλέπουμε, αδερφοί, με τα μάτια της ψυχής μας, τον Κύριο, ότι είναι στα δεξιά εκεί του Πατέρα και μεσιτεύει για σένα και για μένα. Στείλαμε την προσευχή μας προηγουμένως. Ο Κύριος τι λέτε, δεν την άκουσε, δεν θα ενεργήσει, δεν θα απαντήσει. Το μόνο σίγουρο, αδελφοί, είναι ότι την άκουσε. Αυτό να μας ενθαρρύνει. Τώρα πότε θα την απαντήσει, αυτός το γνωρίζει, αδελφοί. Τις έχει εκεί μπροστά τις φιάλες, αδελφοί, μέσα σε τις προσευχές μας, μέσα σε μια χρυσή φιάλη. Κύριε, άπλωσε το χέρι και απάντησε στην προσευχή του λαού σου αυτό το βράδυ. Και ο Κύριος θα το κάνει, αδελφοί. Δεν λέμε λόγια του αέρα, αδελφοί, αλλά λέμε λόγια του Ευαγγελίου, αδελφοί. Δεν λέμε λόγια παραμυθένια που μια φορά και έναν καιρό μας έλεγε η γιαγιά μας στα παραμύθια στο τζάκι, όταν ήμασταν μικροί, αλλά διαβάζουμε, αδελφοί, λόγους υγιαίνοντος, λόγους νοός υγιαίνοντος, όπως το λέει ο Κύριος. Και όλα αυτά είναι αληθινά, αδελφοί. Ο Κύριος είναι δίπλα στο Θεό Πατέρα και μεσιτεύει για σένα και για μένα. Και να ζητάμε τα άνω. Τα άνω φρονείτε μήτα επί της γης, διότι απεθάνετε και η ζωή σας είναι κρυμμένη μετά του Χριστού, εν το Θεό. Αφού πεθάναμε μετά τον κόσμο, πεθάναμε μετά του Χριστού δηλαδή,
Κρυφτήκαμε μέσα στο Χριστό, αδελφοί. Αφού πεθάναμε για τον κόσμο, είμαστε κρυμμένοι, λέει, τώρα μέσα στο Χριστό. Η ζωή σας είναι κρυμμένη μετά του Χριστού. Όταν ο Χριστός η ζωή ημών φανερωθεί, τότε κι εσείς μετά αυτού θέλετε φανερωθεί εν δόξη. Τώρα δεν είμαστε εν δόξη ακόμα. Εν δόξη θα είμαστε όταν θα πάρουμε το καινούριο σώμα, τότε που θα μας φανερώσει ο Χριστός μπροστά στον Πατέρα και θα πει «Πατέρα, έφερα την ύμφη σου». Φέραμε την ύμφη από τη γη. Έφερα την εκκλησία μου. Τότε θα μας δοξάσει ο Κύριος. Τότε θα είμαστε, αδερφοί, δοξασμένοι, λαμπεροί και φωτεινοί μπροστά στο θρόνο του Θεού. Ευχαριστούμε το Θεό μας. Νεκρώσατε λοιπόν τα μέλη σας τα επί της γης, πορνεία, καθαρσία, πάθος, επιθυμία κακή και την πλεονεξία ή της είναι ειδωλολατρεία, δια τα οποία έρχεται η οργή του Θεού. Μα ένας αναγεννημένος μπορεί να είναι πόρνος, μπορεί να είναι ειδωλολάτρης, μπορεί να είναι ακάθαρτος, να έχει επιθυμία κακή, να είναι πλεονέκτης. Ψέματα θα πούμε, αδελφοί, δεν τα βλέπουμε στις μέρες μας. Και μέσα στη Γραφή δεν το βλέπουμε με τον πόρνο της Κορίνθου. Μέσα στους αιώνες και στη σημερινή εποχή που ζούμε, στην Εκκλησία της Πεντηκοστής δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα ούτε ένα. Δεν έχετε ακούσει ούτε ένα από αυτά. Υπάρχουν, αδελφοί, για να τα λέει ο Λόγος του Θεού, υπάρχουν μέχρι την αρπαγή της Εκκλησίας, θα υπάρχουν. Να προσέχουμε τους εαυτούς μας, αδελφοί. Να προσέχουμε τα μάτια μας, τα αυτιά μας, τι βλέπουν και τι ακούν. Είμαστε ακόμα, αδελφοί, η ψυχή μας εν κινδύνο, μας λέει ο Λόγος του Κυρίου. Κινδυνεύουμε ανα πάσα στιγμή. Δεν έχουμε μπει στη Βασιλεία των Ουρανών ακόμα. Ζούμε τη Βασιλεία των Ουρανών από εδώ στη γη, αλλά δεν έχουμε μπει ακόμα μέσα σε αυτήν. Άρα η ψυχή μας κινδυνεύει ανα πάσα στιγμή και ώρα, αδελφοί. Να προσέχουμε την πλεονεξία, δια τα οποία έρχεται η οργή του Θεού επί τους ιούς της απειθίας, εις τα οποία κι εσείς περιπατήσατε ποτέ, ότε ζείτε εν αυτής. Τώρα όμως απορρίψατε κι εσείς ταύτα πάντα, λέει. Πρέπει να τα απορρίψουμε, αδελφοί. Μέσα μας μπορεί να υπάρχει κάτι που δεν το βλέπουμε. Μπορεί να υπάρχει οργή, θυμός, κακία, βλασθημία, αισχρολογία από το στόμα μας. Να μην λέμε ψέματα μεταξύ μας. Αδελφοί, ο Λόγος του Κυρίου μας πιάνει, σαν το δόκανο εκεί που πιάνει το θύραμα. Σαν τη δαγκάνα εκεί έρχεται και μας τα φανερώνει όλα από μέσα μας. Θα πρέπει, αδελφοί, να μετανοήσουμε και να επιστρέψουμε στην πρώτη αγάπη μας. Όταν πρωτοπίστεψα, να το πω καλύτερα, και πρωτοπήγα στην Εκκλησία του Χριστού, έβλεπα τις αδερφές από το λαιμό και πάνω. Δεν ξέρω γιατί. Μα τώρα, αδερφέ, θα μου πεις, κοιτάς πονηρά. Δεν κοιτάω πονηρά, αδελφοί, αλλά τις έβλεπα από το λαιμό και πάνω. Έτρεχα γρήγορα να πάω στην προσευχή. Παρατούσα τις δουλειές όλες. Όταν σχολούσα από τη δουλειά, πρώτα να πάρω κοινωνία στον αδερφό, έτρεχα στο σπίτι και μετά να κάνουμε τα υπόλοιπα. Η καρδιά μου ήταν δοσμένη σε Αυτόν. Έκλαιγα στη δουλειά εκεί πέρα από αγάπη για Αυτόν. Τώρα πού είναι όλα αυτά? Δεν έχω κάνει λίγο, έχω βάλει κάποια απόσταση. 1 μέτρο, 2, 5, 100, 500 μέτρα. Μήπως είμαι 1 χιλιόμετρο και φωνάζω στον Κύριο και δεν μ' ακούει? Σας λέω τα γήινα τα μέτρα. Αν είσαι 1 χιλιόμετρο μακριά, θα σου φωνάζω, αδερφέ, δεν ακούγεται η φωνή μου. Αν έχουμε απόσταση μεταξύ μας, αδελφοί, με τον Κύριο, ο Κύριος δεν θα απαντάει στις προσευχές μας. Μερικές φορές, στην Παλαιά Διαθήκη, το εδάφιο αυτό είναι της Παλαιάς Διαθήκης, όπου ερχόταν η οργή του Θεού, τώρα είναι η χάρη του Θεού. Άμα κοιτάω πονηρά κάθε μέρα, δεν θα έρθει η οργή του Θεού μέσα μου? Άμα είμαι πλεονέκτης και σε κλέβω, αδερφέ, πραγματικά σου κλέβω τα χρήματα, δεν θα έρθει η οργή του Θεού πάνω μου? Αν είμαι πλεονέκτης και λύθωρες και ειδωλολάτρης, δεν θα έρθει η οργή του Θεού πάνω μου? Ας είμαι στην Καινή Διαθήκη. Εσείς τι λέτε, δεν θα έρθει? Αν δεν μετανοήσω, θα έρθει. Δεν έχει καμία σχέση Παλαιά με την Καινή, είναι ίδιο αυτό το εδάφιο. Όπως τότε στην έρημο
που πόρνεψαν, λέει, και πέθαναν, λέει, εκείνοι κρέμασαν εκεί στον ήλιο απέναντι 23.000 Ισραηλίτες, γιατί πόρνεψαν με τις Μωαβίτισσες, τι τους έφταιγε ο Θεός? Αν πορνεύσω και μοιχεύσω εγώ, δεν θα πάω στο θάνατο κατευθείαν? Αν η χάρη του Θεού, θα ζητήσω συγγνώμη το βράδυ και θα πω, Θεέ μου, τι έκανα, και τόσο εύκολο είναι. Τόσο εύκολο είναι, αδερφοί. Εδώ μερικές φορές λέμε μια κακιά λέξη, μας περνάει μέσα από το μυαλό και δεν κοιμόμαστε όλο το βράδυ και θα κάνουμε την αμαρτία, θα κάνουμε την πλεονεξία, την ειδωλολατρία, όπως με φοβίζουν αυτές οι λέξεις εδώ, βλασφημία, κακιά, θυμό, οργή. Ο λόγος του Κυρίου λέει να οργιζόμαστε, αδερφέ, αλλά να μην αμαρτάνουμε. Άρα να οργιστούμε, Θα οργίζομαι, αλλά από το στόμα μου δεν θα βγει κακιά λέξη. Λάθος. Λάθος. Μπορεί να οργιστούμε κάποια στιγμή, ναι, δεν θα αμαρτήσουμε όμως, να πούμε κακές λέξεις, αλλά αυτό δεν θα το κάνουμε σκηνή κορδόνι. Κάθε μέρα θα οργιζόμαστε να βγαίνει από πάνω μας, να ευχαριστιόμαστε δηλαδή ο εγωισμός μας. Όχι. Αδερφοί, θέλει μεγάλη προσοχή, αδερφοί. Θέλει μεγάλη προσοχή και προσευχή. Για να τα αποφύγουμε όλα αυτά, αδερφοί, για να πάμε στις λέξεις που θέλει ο Κύριος, που διάβασα προηγουμένως, θα φτάσουμε και πιο κάτω, να ενδυθούμε, λέει, αφού απεκδίθητε τον παλαιόν άνθρωπο μετά των πράξεων αυτού, τον απεκδηθήκαμε, αδερφοί, αυτόν τον παλαιόν άνθρωπο και ενδυθήκαμε τον νέον, των ανακαινιζόμενων, εις επίγνωση κατά την εικόνα του κτίσαντος αυτόν. Είμαστε σε αυτόν τον άνθρωπο τώρα, τον καινούριο. Μα έχουν περάσει 25 χρόνια, ακόμα δεν έχω γίνει καινούριος άνθρωπος. Αφού βαφτίστηκα, δεν βγήκα καινούριος από το βαφτιστήρι μέσα? Μα προσεύχομαι, διαβάζω κάθε μέρα. Τι φταίει? Αδερφοί αγαπητοί, ίσως δεν έχω πάρει εγώ σοβαρά το λόγο του Κυρίου. Αυτοί τότε γιατί πεθάναν στην έρημο? Γιατί δεν πίστεψαν. Στην Καινή Διαθήκη λέει, αφού θα πάνε να χτυπάνε εκεί απ' έξω μερικοί, και αυτοί δεν είχαν πίστη, αδερφοί. Δεν είχαν πάρει σοβαρά τα πράγματα του Θεού. Μα είμαστε 5 απόψε στην Εκκλησία, δεν θα πάω. Δεν είναι σωστό αυτό. Και ένας να είναι, αδερφοί, πρέπει να πάμε στον οίκο του Κυρίου. Αυτό πιστεύω εγώ προσωπικά και έτσι πρέπει να... Και έτσι είναι, εγώ πιστεύω, αδερφοί. Αυτοί που χτυπάγαν τότε έξω, εσείς τι λέτε? Είχαν την πίστη που είχαν οι άλλοι που πήγανε δεξιών? Είχαν την αγάπη, είχαν τα σπλάχνα, κάτι τους έλειπε. Ένα άμα μας λείπει, αδερφοί, δεν θα μπούμε μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. Ένα άμα μας λείπει, δεν θα μπούμε μέσα. Αν δεν αγαπάω τον αδερφό μου και ας δίνω το μισθό μου στους φτωχούς, δεν θα πάω στην αρπαγή της Εκκλησίας. Δεν θα σωθούμε δια τα έργα μας, αδελφοί. Αλλά ο Κύριος λέει να κάνουμε αυτά που λέει ακριβώς, να μένουμε στην αγάπη του πάνω απ' όλα, αδελφοί. Καλύτερα να έχω αγάπη για τον αδερφό μου και να μην του δίνω χρήματα, είναι πιο σίγουρο, παρά να του δίνω χρήματα και να μην έχω αγάπη. Εκεί κινδυνεύω. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας και τον Θεό μας, αδελφοί. Να ενδυθούμε λοιπόν ως εκλεκτοί του Θεού, αφού θέλουμε να είμαστε εκλεκτοί και άγιοι και αγαπημένοι, σπλάχνα ικτυρμών, χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, υποφέροντες αλλήλους και συγχωρούντες αλλήλους, εάν τις έχει παράπονο κατά τινός, καθώς και ο Χριστός συνεχώρησε εις εσάς ούτως και εσείς. Όπως ο Χριστός, αδελφοί, μας συγχώρησε όλα αυτά που είχαμε στον κόσμο, έτσι πρέπει να συγχωρούμε και εμείς τώρα τα αδέρφια μας, οτιδήποτε μας κάνουν, που μπορεί να μας κάνουν τα αδέρφια μας, πρέπει να κάνουμε και εμείς αυτό που λέει ο Κύριος, να συγχωρούμε. Η συγχώρεσή μας, αδελφοί, πρέπει να είναι στο στόμα μας κατευθείαν. Να λέμε σε συγχωράω, αδερφέ, σε συγχωρώ. Καταρχήν ο όρος αυτός δεν είναι σωστός, γιατί καταρχήν ο λόγος του Κυρίου λέει να αφήνουμε τις αμαρτίες. Άφεση αμαρτιών.
Σου δίνω άφεση, αδερφέ. Ό,τι έκανες δεν με πειράζει. Σου αφίονται οι αμαρτίες σου. Άφεση αμαρτιών. Δεν μου κάνεις τίποτα. Το έχω ξεχάσει. Για να φτάσουμε εκεί όμως, αδερφοί, πρέπει να μείνουμε σε αυτά τα 4 πόδια που λέει ο Λόγος του Κυρίου. Προσευχές, στην ανάγνωση του Λόγου, να έχουμε κοινωνία μεταξύ μας, που είναι ένα σοβαρό, αδερφοί, σοβαρότατο λειτουργήμα. Όλοι μαζί, αδερφοί, να λέμε ο καθένας και τα παραπονά μας μεταξύ μας, πού να διορθωνόμαστε. Τα πάντα πρέπει να λέμε, γιατί είμαστε αδέρφια, αδερφοί. Χωρίς παρεξήγηση όμως. Να λέμε τα πάντα χωρίς παρεξήγηση, αδερφοί, μετά από προσευχή, να λέμε στον αδερφό μας, αδερφέ, αυτό και αυτό, να το λέμε, να το εξομολογούμαστε. Αν εξομολογούμαστε τα βάρη μας, αδερφοί, και αυτός τότε μας συγχωρεί ο Κύριος και ο αδερφός μας. Όπως λέει καλά ο αδερφός ο Ανδρέας με ένα παράδειγμα, 2 αδερφοί τσακωνόντουσαν και έγινε μια προσευχή από τον αδερφό, πληρωθήκαν Πνεύμα Άγιο, τώρα έχετε τίποτα να πείτε, λέει. Λέει όχι. Να βάλουμε τον Κύριο, αδερφοί, σε οτιδήποτε. Σε οτιδήποτε να βάλουμε μπροστά, όπως λέει στο 17 εδάφιο, στο τελευταίο, και πάνω ότι αν πράτετε εν λόγω ή εν έργο, πάντα εν το ονόματι του Κυρίου Ιησού πράτετε, ευχαριστούντες δι' αυτού τον Θεό και Πατέρα. Οτιδήποτε κάνουμε μέσα στη ζωή μας, να βάλουμε μπροστά τον Κύριό μας, αδελφοί. Κύριε, θέλω να πάω στην Εκκλησία απόψε. Να προσευχόμαστε να ανοίξει δρόμο ο Θεός, να ερχόμαστε στην Εκκλησία. Ένα μέτρο προσωπικό μου, αδελφοί, που αν είμαι στην πίστη, το σκεφτόμουν αυτές τις μέρες, είναι, πιστεύω και σε εσάς, αν είμαστε σωσμένοι, αν είμαστε στην πίστη, αν αγαπάμε το Θεό, λέω εγώ τώρα, πάω να αγοράσω ένα καινούριο αυτοκίνητο, είμαστε εκεί μπροστά στον αντιπρόσωπο, έχουμε τα λεφτά, ωραία, καινούριο. Ο Κύριος εκείνη την ώρα σου λέει, θες να έρθεις κοντά μου τώρα, αυτή τη στιγμή να σε πάρω. Τι θα απαντήσουμε? Πάμε να παντρευτούμε. Πάμε στο μεευτήριο, περιμένουμε το εγγονάκι μας. Ο Κύριος σε σταματάει και σου φωνάζει, όπως μας φωνάζει κάθε φορά. Θες να έρθεις, παιδί μου, κοντά μου αυτή την ώρα? Να σε πάρω τώρα, θέλεις? Πάμε να αγοράσουμε ένα σπίτι. Τα συμβόλαια, όλα τα λεφτά, Πάμε σε μια χαρά, σε ένα γάμο. Περιμένει την νύμφη, ο νυμφίος και ο γαμπρός. Μ' αγαπάς περισσότερο από όλα αυτά, είπε στον Πέτρο. Με δάφιο γραφή σας μιλάω, όχι από τον εαυτό μου. Τι θα απαντήσω στον Κύριο εκείνη την ώρα που θα ακούσω μέσα στα αυτιά μου αυτή τη φωνή Του? Όλα αυτά είναι γήινα, αδερφοί. Δεν λέμε πρώτα ο Χριστός. Ποιος θέλει να πάει απόψε στον Κύριο αυτή την ώρα που μιλάμε? Ποιος θέλει να πάει στον Κύριο απόψε? Μα να δω το εγγονάκι μου, έχω κλείσει το καράβι 5 μέρες στο νησί. Το σκεφτόμαστε, αδερφοί. Αδερφοί, αν δεν νεκρώσουμε τα μέλη μας επί της γης προς την αμαρτία και δεν ζυγίσουμε τα πράγματα τα γήινα με το Θεό και έρθουνε ίσα, πώς θα είμαι στην αρπαγή της Εκκλησίας? Βέβαια, ο Κύριος δεν το κάνει αυτό. Δεν μας λέει τώρα πάμε να παντρευτούμε. Έλα μαζί μου. Σας έφερα ένα παράδειγμα. Που κάποια στιγμή μέσα στη ζωή μας η αρπαγή έτσι μπορεί να είναι. Στην καθημερινότητά μας θα ζούμε, θα παντρευόμαστε, στις δουλειές μας, θα πάμε να πληρωθούμε, θα πάμε να δούμε το εγγονάκι μας, θα πάμε μια βόλτα στην εξοχή και ακούσω εκείνη τη φωνή την ευλογημένη. Ιδού ο νυμφίος έρχεται. Εξέλθετε εις απάντηση αυτού. Αδερφοί, είμαστε εκκλησία που περιμένει τον Χριστό. Είμαστε εκκλησία που περιμένει τον νυμφίο μας να ζήσουμε στους αιώνες. Θα πρέπει σιγά σιγά να ξεκολλήσω από αυτή τη γη και να ενωθώ με τον Χριστό, αδελφοί. Αν δεν πάρω την απόφαση του θανάτου, όπως πήραν όλοι αυτοί οι Άγιοι της Γραφής, εμείς δηλαδή το 2025, αφού μας λέει Άγιους ο Κύριος μέσα στην εκκλησία Του, δεν πρέπει να πάρουμε κι εμείς αυτή την απόφαση? Κύριε, θέλω απόψε να έρθω κοντά Σου. Μα έχεις προβλήματα, αδερφέ? Έχεις καρκίνο μέσα σου? Όχι, μια χαρά, υγιής είμαι. Τι προβλήματα έχεις? Δεν έχω προβλήματα. Τι προβλήματα να έχω?
επειδή είναι άρρωστος ο Πετράκος. Περιμένω τη Γεωργία να γεννήσει. Χαρά. Έχουμε οικονομικά προβλήματα. Όλοι έχουμε. Κύριε, να έρθουμε κοντά σου αυτό το βράδυ. Μπορεί να ακουστεί απόψε η σάλπιγγα του Θεού και η φωνή του Αρχαγγέλου, αδερφοί. Θα πρέπει, αδερφοί, να ξυπνήσω, γιατί κοιμάμαι. Εγώ προσωπικά κοιμάμαι. Ευλογημένο να είναι το όνομα του Κυρίου, αδελφοί, αλλά ο Κύριος δεν θα μας αφήσει, γιατί τον θέλουμε και τον ζητάμε. Ζητείτε με, λέει, όσο είναι καιρός. Ζητάτε με όσο είναι καιρός ακόμα. Γιατί αν περάσει ο καιρός, αδελφοί, θα χτυπάμε κι εμείς σαν αυτούς. Τους ειδωλολάτρες και τους αμαρτωλούς. Να μην πούμε σαν αυτούς, όπως λέει στον προφήτη, παρήλθε ο θερισμός, παρήλθε το θέρος και εμείς δεν εσώθημεν. Γιατί να μην σωθούμε, αδελφοί, Δεν αγαπάμε τον Χριστό. Τον αγαπάμε. Θα πρέπει να σωθούμε, αδελφοί. Θα πρέπει να πάμε στη Βασιλεία των Ουρανών, όπου είναι ο Κύριος, να τον δούμε, αδελφοί, και να δούμε πάνω απ' όλα τον αγαπημένο της ψυχής μας, που μας περιμένει με ανοιχτή την αγκαλιά. Δεν θέλω να σας τρομάξω και να τρομάξω την ψυχή μου απόψε, αλλά πρέπει να κάνουμε ένα βήμα, ακόμα ένα μέτρο προς τον Χριστό, αδελφοί, και αυτός θα κάνει μοίρια μέτρα. Ο Κύριος να μας ευλογήσει. Αμήν.